Στο πλαίσιο του τρίτου ομίλου του Champions League, η ΑΕΚ, έχοντας 2 βαθμούς στις πρώτες 2 αναμετρήσεις με την Γκένκ και τη Ρώμα, υποδέχτηκε τη Ρεάλ Μαδρίτης. Στον αγωνιστικό χώρο της Νέας Φιλαδέλφειας παρατάχθηκαν μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα του παγκοσμίου ποδοσφαίρου, όπως ο Ζιντάν, ο Ραούλ, ο Φίγκο, ο Ρομπέρτο Κάρλος, ο Κασίγιας. Στο 6ο λεπτό η Ένωση κέρδισε φάουλ, ο Βασίλης Τσιάρτας έστειλε την μπάλα στο δοκάρι, η εκτέλεση επαναλήφθηκε κατόπιν εντολής του διαιτητή και ο Ναουσαίος μέσος παραβίασε την εστία της Ρεάλ. Στη συμπλήρωση του πρώτου τετάρτου, ο Ζινεντίν Ζιντάν ισοφάρισε για τους Μαδριλένους με διαγώνιο σουτ, αλλά στο 25 η ΑΕΚ πήρε και πάλι το προβάδισμα. Ο Τσιάρτας εκτέλεσε κόρνερο, ο Χρήστος Μαλαδένης στο πρώτο δοκάρι πήρε την κεφαλιά και χρήστηκε σκόρερ. Τρία λεπτά μετά και πάλι αποστημένη φάση με δημιουργό τον Τσιάρτα, ο Ντέμις Νικολαίδης με κεφαλιά σημείωσε το 3-1. Πέντε λεπτά πριν από τη συμπλήρωση του πρώτου μισού του αγώνα, ο Ζινεντίν Ζιντάν πέτυχε το δεύτερο γκολ στη συνάντηση, μειώνοντας για τη Ρεάλ, και στο 60 ο Γκούτι πρόλαβε την έξοδο του Χιώτη και με πλασέ στην κίνηση έγραψε το τελικό 3-3.